Αγαπημένοι μου, γεια σας. Ένα μήνυμα για τα ερωτικά σας για τον Απρίλιο, χρησιμοποιώντας τις ενεργειακές κάρτες. Σε αυτό το βίντεο το μήνυμα αφορά τους ζυγούς. Ζυγοί μου, η κάρτα που βγήκε λέει ανταλλαγή δώρων και σας δίνει τις εξής οδηγίες. Η αγάπη είναι μια ανταλλαγή ενέργειας, ζωτικής σύνδεσης μεταξύ δύο ανθρώπων. Αυξάνεται εκθετικά όταν είναι αμοιβαία. Πρέπει να δίνεις για να λαμβάνεις, για να ανθίσει η αγάπη και να ρέει η αυθονία ανάμεσά σας. Το πνεύμα θέλει να αρχίσεις να δέχεσαι όλες τις ευλογίες που σε περιμένουν, καθώς και να προσφέρεις το ίδιο δώρο σε αντάλλαγμα. Άνοιξε την καρδιά σου και άφησέ την να γεμίσει. Άφησέ την αγάπη να μπει και άφησέ την να ρέει και από μέσα σου. Η αγάπη είναι πραγματικά δική σου σήμερα. Οπότε, ζυγοί μου, δώστε απλόχερα αγάπη, γίνετε αγάπη και σίγουρα η αγάπη είναι εκεί και έρχεται να σας συναντήσει, ή αν σας έχει συναντήσει φροντίστε να την ανταποδίδετε για να υπάρχει διαρκής ροή. Σας εύχομαι έναν υπέροχο Απρίλιο. Αν, αγαπημένοι μου, σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε like, μοιραστείτε το με φίλους σας, γιατί αυτό μου δίνει δύναμη να συνεχίσω. Καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνετε. Γεια σας.